Προσγειωθήκαμε. Εκεί η πτήση, ειδικά στο τέλος, την προσγείωση, μέχρι να κουμπίσει το διάδρομο, δεν έβλεπες τίποτα έξω. Πάρα πολύ σύννεφο, πούνημα. Το χειρότερο ήταν αυτή η ομίχλη, η οποία παιδιά ήταν στο μέχρι το πύργο-Λέμφο έφτανε η ομίχλη. Οπότε δεν μπορούσες να δεις. Τρακάρουμε σε κάτι, θα πεθάνουμε και δεν θα ξέρουμε και σε τι πέσαμε. Φτάσαμε, θα ενθουσιαστώ σε λίγο εγώ. Όχι ακόμα, να βγούμε λίγο από εδώ, να μπούμε στο κλίμα. Πού φτάσαμε? Πού φτάσαμε? Στη Βαρκελόνη! Α, φτάσαμε επιτέλους! Oh my god! Εγκατασταθήκαμε. Ωραίο το δωμάτιο, πολύ μήνυμα, δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι ένα τείχος έτσι, το κρεβάτι, το μπάνιο, μεγάλο μπάνιο. Ωραίο, αλλά full μήνυμα, δηλαδή αυτό που βλέπετε. Αυτό είναι όλο. Το ότι ζητήσαμε 2 ποτηράκια και δεν μας τα δώσαν και πήγαμε στο μαγαζί να ψωνίσουμε ποτηράκια πλαστικά, το θεώρησα αγενέστατο. Για ένα ειδικό ξενοδοχείο 4 αστέρων που έχει και πισίνα και κάτι μαλακής και είχε και πρωινό στην τιμή. Γελάω. Το μόνο παράπονο δεν έχουμε ψυγιάκι, που σημαίνει δεν μπορούμε να πάρουμε γαλοπούλα, που σημαίνει δεν μπορούμε να κάνουμε σάντουιτς. Και άλλο ένα παράπονο, το σούπερ μάρκετ είναι υπερβολικά ακριβό, θα έλεγα. Δηλαδή η Coca-Cola η 1 λίτρο ήταν σχεδόν στα 2 ευρώ. Πέραν το ότι δεν πήραμε το τρένο, πέραν ότι όλα πήγαν στραβά έτσι υπέροχα στον δρόμο μας και τα εισιτήρια που βγάλαμε της επιστροφής πάνε. Οπότε άλλο ένα πράγμα που πήγε στραβά. Πρέπει να κάνω πολύ embrace για positive energy ώστε να πάνε από αύριο όλα καλά. Γιατί δεν με βλέπω καλά. Καλημέρα. Καλημέρα. Day 1 in Barcelona και βρέχει. Που λέτε λοιπόν φτωχικό το πρωινό, ναι. Ο καιρός βρέχει, ψυχαλίζει αυτό το λίγο ευτυχώς. Έχουμε κουκούλες, έχουμε ομπρέλα. Δεν θα αφήσω κάτι να μου χαράσει τη Βαρκελόνη. Όλα θέλουν να πάνε στραβά, το λένε. Όχι, όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά. Το περίμενα πως και πως, χρόνια τώρα. Πάμε στα Sagrada Familia. Δείτε που φτάσαμε. Πήγαμε μέσα. Είναι 10 το πρωί. Η ουρά που έχει μαζευτεί απ' έξω είναι απίστευτη. Καλά που ήρθαμε στις 9 που δεν ήρθε κανένας. Ήμασταν μόνοι μας. Ήτανε φοβερή εκκλησία. Μακράν ότι καλύτερο έχω πάει. Το νοσοκομείο αυτό είναι φοβερό. Honestly, νομίζω ότι σε αυτό το ταξίδι δεν θα έχω λόγια να περιγράψω τα πράγματα γιατί είναι τεράστιο. Like, τεράστιο.
Το έχουν κάνει πολύ ωραία αναπαλαίωση. 38 ευρώ τα 2 άτομα, να ξέρετε. Self-guided, δεν έχουμε guide. Αλλά είναι όλο κήπι, πράσινο. Έχουμε κακή μέρα, δεν μπορείτε να δείτε το χρώμα του, είναι ένα ωραίο πορφυροκόκκινο και φαίνεται ραμουντό. Αλλά είναι κάπως wow. Και όσο σκέφτομαι ότι αυτό έχει χτίσει και το 1400 και έχουμε 2025. Παιδιά, ο καιρός είναι τρισάθλιος και από πάνω μας έχει ένα σύννεφο. Θέλει να βγει το μπλε και δεν βγαίνει. Ξεκίνησε μια καταιγίδα, άλλο να σου λέω και άλλο να το βλέπεις. Αυτό ήταν ένα κομμάτι της εκδρομής μας που γίναμε λούτσα. Δεν λέει να σταματήσει η βροχή. Με τίποτα. Δεν ξέρω, εγώ ξέρω ένα πράγμα, η βροχή δεν σταμάτησε, είμαστε μέσα στην βροχή. Λούτσα, κόντρα στην Κίνια θα πάω, κόντρα. Θα το απολαύσω τέλειο. Ήρθαμε σε ένα μαγαζί σαν το Flying Tiger που είχε κάτι κάλτσες για τα παπούτσια για να μην γίνεις λούτσα. Μας πάμε να τα στεγνώσουμε και να τα φορέσουμε να τελειώνει. Άντε να το βρούμε τώρα. Πήραμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο ήταν το ενσαϊμάδα κρέμα κουιτά και ένα κεκάκι. Παιδιά, δεν υπάρχει από το φούρνο το κέικ βανίλια υπέροχο φουλ γευστικό. Αυτό με την κρέμα, όχι φύλλο, είναι σαν ζύμι, ζύμι αλλά πολύ ελαφριά με μέσα κρέμα πατησερί, γλυκιά ωραία πατησερί, της τούρτας πατησερί. Πω έπαθα πλάκα, μπράβο. Στην Ελλάδα ένα τσουρέκι και πολύ είναι. Λοιπόν εδώ, επιχείρηση στεγνώστε τα βρεγμένα παπούτσια. Και αφού πήγαμε σπίτι και στεγνώσαμε τα παπούτσια 40 λεπτά και βρώμισε και όλο το δωμάτιο, πάμε κάσα μπατλό και κάσα μήλα για να δούμε αυτά τα υπέροχα ρεστορίγματα του Γκαουτί και είναι τα δύο τελευταία πράγματα που έχουμε για σήμερα. Θέλουμε ένα σούπερ μάρκετ οπωσδήποτε και μετά να γεια μαζί μας.
Τι έχεις να πεις για την La Pedrera? Καλύτερο χωρί. Είμαστε πάνω στην ταράτσα και είναι μαλάκα γκαουντί. Τίποτα άλλο δεν έχω. Μόνο γκαουντί. Από εδώ και πέρα όπου έχει έργο γκαουντί πηγαίνω. Τελείωσε. Απίστευτο. Σήμερα είμαστε στο Lidl. Μένουμε γενικά σε μια έτσι πολύ σκέτσι γειτονιά, θα έλεγε κανείς. Είμαστε πάρα πολύ στο κέντρο, είμαστε δηλαδή στη Λαράμπλα δίπλα. Απλά είναι η περιοχή με τα πολλά στενάκια που δεν ξέρεις που θα βρεθείς, δεν είσαι πεθαμένος. Αυτό. Καλημέρα, day 5 και πάμε στο Μέγαρο Καταδονικής Μουσικής. Έχω να πω πως σήμερα βγήκε ο ήλιος. Αποφάσισε. Λέει βροχή κάπου ενδιάμεσα, αλλά θα κάνω ότι δεν το βλέπω. Περπατάμε. Απολαύσουμε λίγο τον καλό καιρό πραγματικά. Βλέπουμε ρε παιδί μου και αλλιώς τους τοίχους, αλλιώς τα σπίτια με αυτόν τον καιρό. Φάγαμε πρωινό. Η μέρα σήμερα έχει μουσεία, αλλά είναι όλα κοντά, είναι όλα εύκολα, οπότε περάσει γρήγορα. Πάμε να δούμε τι έχουμε και σήμερα. Εγώ ένα πράγμα κατάλαβα, ο Πικάσο δεν είναι για μένα. Με έπιασε και ένα σπαστικό γέλιο κάποια στιγμή, δεν μπορούσα να σταματήσω με τα κεραμικά του Πικάσο. Αν ήξερες αυτό, ξαναξεκίνησε η βροχή. Έλεος. Επόμενο, Moco Museum, μοντέρνας τέχνης, είναι ακριβώς στην ευθεία εδώ, οπότε δεν θα μπερδευτούμε να το βρούμε. Σίγουρα το πιο ωραίο φαγητό που έχω φάει. 5,5 5 ευρώ, 4,90. 4,90 άξιζε όσο τίποτα. Wow.
πάλι έπιασε βροχή. Λοιπόν, τώρα πήγαμε στο παλάτι του Γκέλ, όχι στο πάρκο. Πολύ ωραίο και αυτό, όχι όσο τα υπόλοιπα, γιατί δεν είχαν το χρώμα και αυτά τα σχήματα, ήταν λίγο πιο dark το θύμα, αλλά πολύ ωραίο. Άξιζε και αυτό για να δεις άλλη μια αρχιτεκτονική ιδέα του Γκαουντί. Αυτό με τη βροχή έχει κουράσει, έβγαλε ήλιο, ξανά βρέξε, τώρα σταμάτησε, τώρα ξαναβρέχει, έλεος. Τι έχεις να πεις εσύ? Πολύ ωραία, να έρθείτε. Θα κάνω zoom στο ρουθούνι σου. Update, τελικά χαλάζει δείχνει. Μικρό αλλά χαλάζει. Το μουσείο του Πικάσο. Το Moko Museum πάρα πολύ ωραίο. Άξιζε πολύ ωραίο modern art. Είχε μέσα την Αμπράμοβιτς, είχε μέσα τον Jeff Koons, Warhol. Είχε πάρα πολύ κόσμο, πολύ ωραίο. Ναός της Παναγίας της θάλασσας. Οκ, interesting, αλλά νομίζω ότι τη Σαγράδα Φαμίλια όλα μου φαίνονται διάφορα. Καλημέρα από εμάς, day 6. Guess who is sick? Το παιδί από εδώ πέρα αρρώστησε. Και σήμερα είναι η μέρα που είμαστε πάνω στο Moonjuic. Πάμε να δούμε το κάστρο, πάμε να δούμε την πινακοθήκη, πάμε να εξερευνήσουμε την πόλη γενικά. Οπότε freaking excited, ας ελπίσουμε ότι δεν θα μου πεθάνει. Ευτυχώς έχουμε αντιβιώσει μαζί μας, έχουμε Παναντόλ, Αλκοφρέν, τα πάντα όλα. Να δούμε αν θα είναι καλά. Δύναμη, δύναμη. Εμείς δεν ήμασταν εδώ και δεν ξέρουμε και πού είμαστε. Μοιάζει το κτίριο απέναντι από το κάστρο. Πάμε από εκεί. Βλέπω gift shop, θα είναι η έξοδος. Γίνεται ένας μικρός πανικός. Βγήκαμε από το Καταλανικό Μουσείο και πάμε στο κάστρο. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβαμε παίζει κάποιος αγώνας τώρα Μπαρτσελώνα, φαντάζομαι με κάποιους, γιατί έχει παντού σημαίες Μπαρτσελώνα να ψωνίσει και να αγοράσει. Οπότε το λεωφορείο δεν έρχεται, άρα αναγκαστικά θα το πάμε με τα πόδια. Ακούγεται ότι έχει εδώ φασαρία από το αγωνιστικό γήπεδο. Yes, το ζήσαμε και αυτό. Παίζει Μπαρτσελώνα δίπλα μας. Κάναμε την ξενάγηση, ο καιρός έχει χαλάσει πάρα πολύ, κάνει μόνο μπαμ-μπουμ, κεραυνούς, έριξε μια καταιγίδα, δεν φαντάζεστε. Ευτυχώς αυτή τη φορά καταφέραμε και κλειστήκαμε στην καφετέρια και δεν γίναμε λούτσα. Και τώρα ήρθα να δω λίγο πώς είναι από εδώ πάνω, αλλά έχουν γίνει όλα χάλια, οπότε δεν είναι το πιο εύκολο. Ο Δημήτρης σήμερα πονάει πάρα πολύ το κεφάλι του, με την αρρώστια, λογικό. Οπότε τον άφησε εκεί λίγο και τρέξα εδώ μόνος μου να δω τη θέα. Και κάνει κρύο, φυσάει, αλλά τώρα νομίζω θα βγει ο ήλιος. Μακάρι να βγει ο ήλιος.
Ανεβήκαμε τελικά πάνω, τα καταφέραμε, περιμέναμε, σταμάτησε η βροχή. Βέβαια ο καιρός, αν τον δείτε, η βροχή πάει παραπέρα, αλλά δείτε, το weather δεν είναι με τα καλά του καθόλου. Ναι, αυτή είναι η ταράτσα και έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Το κομμάτι του λιμάνι φαίνεται πολύ ωραία και από πίσω η πόλη που είναι full πυκνοκατοικημένη. Δείτε. Δείτε τι φασαρία έχει έξω από το δωμάτιό μας κάθε μέρα. Πίσω στο πανέμορφο δωμάτιο. Φύγει από εδώ, το λέει. Και κάπως έτσι. Πρώτον έχει το περπάτημα στη Βαρκελόνη. Πάμε να δούμε φλαμέγκο. Παραδοσιακός χορός. Σε ένα πολύ ωραίο show που έχω βρει και αρκετά οικονομικό, οπότε ναι, και περπετάμε στην Ράμπλα. Ήρθαμε και βράδυ στη Σαγράδα. Είδε τι όμορφη που είναι, εμβληματική, επιβητική και φωτισμένη. Ήρθαμε από την άλλη μεριά σήμερα. Βγάλαμε φωτογραφίες. Τέλειο. Για 2 ευρώ πάρτι. 2 μας έβγαλε. Για 2 ευρώ. Μαλάκα. Έχει και ημερομηνία. Τέλειο. Καλύτερη αγορά σήμερα. Καλημέρα. Day 7. Και ο Δημήτρης είναι άρρωστος. Ήρθαμε και στο λιμάνι, το οποίο τυφλώνει ήλιος και δεν πάω να σας δω πολύ καλά, αλλά είναι όλα αυτά εδώ πέρα, είναι πανέμορφο. Είναι τυγκά στους φοίνικες, λίγα γιότ που έχουν. Είναι τέλειο! Πάμε στο ενιδρίο.
Τέλος και το ενιδρίο, και τώρα θα πάμε στην Τσιταντέλα Πάρκ. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο πάρκο. Όσο ακόμα έχει φως και ήλιο, γιατί λέει ότι 2 η ώρα θα βρέξει. Όσο πάει μας το κάνει και πιο νωρίς τα νεύρα μου. Οπότε να προλάβουμε το πάρκο θέλουμε, και θέλουμε να προλάβουμε και το τελεφέρικ και να ανέβουμε πάνω στο Μοντζουίκ πάλι. Απλά με το τελεφέρικ. Πώς φάνηκε το ενιδρίο? Φοβερό. Οι καρχαρίες, σαλάκια, υπόκαμπους, πάρα πολλά ψάρια, μεγάλα, μικρά, χαμός. Πολύ ωραίο. Πολύ μου άρεσε. 27 ευρώ βέβαια, να ξέρετε, έτσι. Βέβαια θα μου πεις κάτω από 20-25 ευρώ δεν είχε τίποτα. Στα 25 ξεκινάγαν όλα, αλλά... Πολύ μου αρέσει. Στο πάρκο, ο ήλιος με τυφλώνει πάρα πολύ. Λίγο πριν την καταιγίδα. Σε λίγο θα σας πω μετά την καταιγίδα. Ταιριάζουμε τι μαγικό που είναι το πάρκο. Πραγματικά δεν έχουμε κάτι πιο ωραίο από αυτό. Έχουμε και live μουσική πίσω. Αλλά το πιο γαμάτο είναι το πάρκο. Ποιος το έφτιαξε αυτό? Έτοιμος για το τελεφέρικ. Μπήκαμε στο τελεφέρικ. Την αρκελόνη από ψηλά. Δεν θα πρέπει να κάνει. Έτσι. Πολύ μου αρέσει το τελεφέρικ. Όλα καλά, όλα καλά. Όλα καλά τα μου στο χεράκι. Κοίταξε. Να είμαστε κι εμείς. Μην αφοράς. Τώρα θα κάνει ντου. Το Montjuic Castle. Πω. Και καθώς φτάσαμε στην Βαρκελόνη, έχουμε 11.30 ώρα, είχαμε γιατί πέρασε η ώρα μας, ένα μουσείο να πάμε να δούμε και μετά να πάμε στην Ιερή Καρδιά Τέρμα πάνω. Πήραμε το μετρό, τη πιο μεγάλη διαδρομή, κατέβηκαμε στη τελευταία στάση. Έχουμε ακόμα 2 μέσα μετακίνηση να φτάσουμε μέχρι πάνω, οπότε έχουμε όχι πολύ γεμάτη μέρα, χαλαρή θα έλεγα, αλλά πολύ ωραία τελευταία ημέρα και το βράδυ αεροπλάνο και επιστροφή σπίτι μας. Προσευχηθείτε να έχουμε καλή πτήση.
μέσα στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Έχει ολόκληρο ζωολογικό κήπο. Όχι αστεία, δείτε εδώ. Τεράστιο. Έχω πάθει ένα πολιτισμικό σοκ. Ψάρια, χελώνες, καπιμπάρα, τα πάντα. Και φτάσαμε στην κορυφή. Τη μαγική θέα από πίσω μας. Όπως βλέπετε έχει αρκετό κόσμο το αεροδρόμιο της Βαρκελόνης. Πανικός.